Θωρώ θαμαλογίους, διανοούμενους καθηγητές και επιστήμονες των ανθρωπιστικών επιστημών να ομιλούν για την πραγματική αλήθεια των ιστορικών, θρησκευτικών, κοινωνικών και γεωγραφικών γεγονότων με τα οποία καταπιάνονται. Κάθε φορά που συναντώ τέτοιου είδους τοποθετήσεις που πραγματεύονται με την απόλυτη και μία συνήθως κρυφή αλήθεια των πραγμάτων, ένα ελαφρό μηδίαμα σχηματίζεται στο πρόσωπό μου, απορρευσόμενο από την αφέλεια που εγκυμονεί σε τέτοιου είδους τοποθετήσεις. Έτσι, ή οσδήποτε αγχήνους αντιλαμβάνεται ότι δεν υπάρχει καμία μοναδική αλήθεια για να καταπιαστεί. Και εξηγώ. Τα συσχετιζόμενα ή μη με τον άνθρωπο γεγονότα που συνέβησαν στο παρελθόν συνιστούν γεγονότα που διαδραματίστηκαν και ύστερα με λογική αναγκαιότητα εύθυσαν, χάθηκαν, εξαϊλώθηκαν. Αυτά τα γεγονότα από μόνα τους δεν συνιστούν ιστορία. Δεν. Ιστορία συνιστούν μονάχα όσα γεγονότα επιλέχτηκαν, παρουσιάστηκαν και νοηματοδοτήθηκαν σύμφωνα με την προσωπική, υποκειμενική και δραστική σύλληψη του εκάστοτε γράφοντος και του διανοητικού του σύμπαντος, από το οποίο τα σταχυολόγησε, τα συνέλαβε και τα παρέθεσε σε τρίτους. Ο δε εκάστοτε γράφων αποτελεί μια μεμονωμένη, άκρως μοναδική και ξεχωριστή οντότητα με αναφανδόν υποκειμενική κοσμοθεωρία, πεποιθήσεις, θέσεις, προκαταλήψεις, ιδεολογίες ή τάσεις. Ειδικότερα επιρροές δηλαδή που συναπάρτησαν την προσωπικότητά του και τους συντελεστές διαμορφώσεως της υποστάσεώς του. Προελθούσες επιρροές μέσω του γεωγραφικού, πολιτικού, θρησκευτικού, του κοινωνικού περιβάλλοντος, του πολιτισμικού, των παραδόσεων, γενικά αυτού του περιβάλλοντος στο οποίο εγαλουχήθη, ανεπτύχθη, εδραστηριοποιήθη. Στην επιστημονική κοινότητα, η ιστορία αποτελεί ό,τι μας κληροδοτήθηκε μέσω της γραφής. Πριν την ανακάλυψη της γραφής, διαπραγματευόμεθα με προϊστορία και δυνάμεθα να ανασυνθέσουμε μονάχα μέσω της αρχαιολογικής καπάνης κάποιες δυνητικές ερμηνείες ή κάποιες μετέωρες οικοτολογίες, που σε καμιά περίπτωση δεν αντιπροσωπεύουν κάποια απόλυτη αλήθεια ή διασταυρώνονται καθολικά. Από την εκκίνηση της γραφής λοιπόν μέχρι και τις μεγάλες επαναστάσεις του 18ου αιώνος, συνήθως η ιστορία εγγράφεται από τους κρατούντες νικητές. Από τους νικητές. Ό,τι ιστορία κατέχουμε είναι αυτή που σε μεγάλο μέρος της, όχι όλοι, αλλά σε μεγάλο μέρος της, επιλέχτηκε από το κατεστημένο και από το εξουσιαστικό σύστημα της εκάστοτε εποχής, περίοδου και γεωγραφικής περιφέρειας στην οποία συνετέθη. Η ιστορία μας είναι συμβατική, δηλαδή εξυπηρετεί συμβάσεις και έχει φιλτραριστεί από ιεραρχικά επίπεδα ελέγχου πριν παρατεθεί ως προσβάσιμη και επίσημη σε τρίτους. Η περισσότερη ιστορία που διαθέτουμε έχει προελεγχθεί πρώτον από την κύρια άρχουσα εγχώρια ή και μη εγχώρια εξουσία, δεύτερον από τους κάτωθεν επιτελικούς παράγοντες που διέπουν τον ιστό της εξουσίας αυτής, τρίτον από την κατά πλειοψηφία παγκόσμια επιστημονική κοινότητα με όποιες συλλήψεις αυτή παραθέτει, και τέταρτον έχει προεπεξεργαστεί από τους γράφοντες που ο καθής συγγράφει μέσα από μια υποκειμενική κοσμοθέαση που ζυμώθηκε μέσα από τις εμπειρίες, τις επιρροές, τις επιβολές, τις πιέσεις ή τις μη πιέσεις, προπάντων από τα θεσπισμένα επικρατήσαντα αγκυροβολημένα ερεθίσματα που γύρονται στο γεωγραφικό, κοινωνικό, θρησκευτικό, πολιτισμικό, πολιτικό και κατά έθος παραδοσιακό περιβάλλον, στο οποίο ένας γράφων διανθίστηκε δηλαδή, γαλουχήθηκε. Βλέπουμε λοιπόν ότι η απόλυτη και μία μοναδική αλήθεια από τη στιγμή που συμβαίνει μέχρι τη στιγμή που εμείς φρονούμε ότι την κατακτούμε από μια συμβατική και επινοημένη αφήγηση ενός βιβλίου, έχει περάσει από 1000 στάδια και έχει διαμορφωθεί ως τελικό προϊόν μέσα από τα πολλαπλά πρίσματα και συνιστώσεις που την διέστρεψαν. Αν πάλι υποθέταμε ότι ο άνθρωπος κατασκεύαζε μια χρονομηχανή και είχε τη δυνατότητα να γυρίσει πίσω στον χρόνο για να μαρτυρήσει ο ίδιος αυτοπροσώπος γεγονότα ή σημαντικά ασήμαντα συμβάντα, ώστε επιστρεφόμενος να μας τα διηγηθεί ή να τα γράψει, και σε αυτή την περίπτωση δεν θα φλερτάραμε με την μία και απόλυτη μοναδική αλήθεια. Γιατί όμως αυτό? Ακόμα και ο καθένας μας, ο καθένας από εμάς, αν έκανε ένα ταξίδι στον χρόνο,
Για να αναζητήσει τη μία και μοναδική αλήθεια, δεν θα ήταν απόλυτα εξασφαλισμένο ότι θα την προσελάμβανε όπως ακριβώς συνέβη. Στην πραγματικότητα, η πρόσληψη ενός γεγονότος και η συγκρότηση ενός βιώματος αντλείται, όπως προϋπόθηκε και παραπάνω, μέσα από την ιδιωτική, υποκειμενική και προσωπική θέαση του καθενός. Το κυριότερο όμως και πιο σημαντικό προσλαμβάνεται μέσω του υποκειμενικού, διανοητικού και συναισθηματικού συστήματος που ο καθένας από εμάς κατέχει, σύστημα πάντα ξεχωριστό και ποτέ ίδιο με του άλλου. Όταν ο άνθρωπος βιώνει γεγονότα, εποάζει συναισθήματα. Παραδείγματος χάρη, φόβο, χαρά, ενθουσιασμό, απογοήτευση κτλ. Τα συναισθήματα αυτά επηρεάζουν τις συλλήψεις πληροφοριών όταν συναυλίζονται αμφότερα με τον γνωστικό μας εγκεφαλικό μηχανισμό, ο οποίος κατά την επεξεργασία, την κατανόηση, την κατάποση, την αποθήκευση και την χωροθέτηση μέσα στον εγκέφαλο των πληροφοριών επηρεάζεται σφόδρα από την παραγόμενη και ηφαιστειώδη καταιγίδα συναισθημάτων που μία εμπειρία εγείρει κατά τη διάρκεια μιας προσλήψεως. Αυτή η αμφίδρομη αλληλεπίδραση έλογης διανόησης και θυμικού, δηλαδή των συναισθημάτων, δημιουργεί ένα πέπλο, μία αχλή, ένα είδος θολούρας στην πρόσληψη και κατανόηση διατρεξάντων γεγονότων. Ενώ ο δέκτης παύλα λήπτης οδηγείται συνήθως, στις περισσότερες των περιπτώσεων, σε συγκεκριμένα συμπεράσματα. Εντούτοις, το διάβημα της αναμεταδόσεως της προσλαμβανούσης πληροφορίας που συνελήφθη κατά την διακυμανθήσα αντέγκληση λογικής και κρουσιφλεγών συναισθημάτων εμπειρία, καθίσταται ελαφρώς τρευλή ή ημιτελής ή και παραπλανητική. Αδρομερός και συμπερασματικά η μία ή αυτή καθ' αυτή μοναδική πραγματική αλήθεια προδιαγράφεται απροσπέλαστη. Είναι απρόσιτη, είναι αραγής. Τώρα, περαιτέρω κολλήματα που τορπιλίζουν κάποιον να πλησιάσει έστω και σε μια κοντινή εκδοχή μιας αλήθειας είναι πρώτον ο λεγόμενος αναχρονισμός, δεύτερον η προπαγάνδα, τρίτον η κατά το δοκούν ή και όχι διαστρεβλώσεις της πληροφορίας, αλλά και τέταρτον η αποσιώπηση εναλλακτικών ιστορικών πηγών ή δεξαμενών πληροφορίας και η αντικατάσταση αυτών από τις συμβατικές, οι οποίες εναλλακτικές πηγές ενδεχομένως θα απογείμνουν κάποια σημεία της αναζητούσης πραγματικής αληθείας που επιζητείται προς αποκρυπτογράφηση. Κατά την επιστημονική κοινότητα, αξιόπιστες πηγές θεωρούνται οι πρωτογενείς, δηλαδή αυτές που είναι σύγχρονες με τα γεγονότα, έπειτα οι δευτερογενείς, αυτές που έχουν συνταχθεί λίγο αργότερα από τα γεγονότα, και κατά εξακολούθηση αυτές των επιφανών προσωπικότητων, των εγγραμμάτων, των επαϊόντων, των επιτελικών κατόχων τεχνογνωσίας, των κατόχων εμπειρίας και μέγιστης κοινωνικής αποδοχής προπάντων στην εποχή τους. Τι γίνεται όμως με τους αγράμματους, τους απλούς ανθρώπους της παγκοσμίου ιστορίας, αυτούς που δεν θα γνωρίσουμε ποτέ? Ποια ήταν η δική τους αλήθεια? Προς επίρρωση εξοικειώσεως με τα παραπάνω και διατρέχοντας τα κολλήματα αυτά, αναλυτικότερα δυνάμεθα να στηρίξουμε ότι 1. Ως αναχρονισμό εννοούμε την θέαση ιστορικών γεγονότων και την κρίση αυτών των γεγονότων μέσα από γυαλιά ή κιάλια του σήμερα. 2. Ως προπαγάνδα νοείται η επαναλαμβανόμενη στο διηνεκές σαθρή και ψευδής στρέβλωση που μέσω της επανάληψης και της επιβιώσεως της επανάληψης στο βάθος του χρόνου πακτώνεται ως απαράβατος θεσμός και αναντήρει την πραγματικότητα, την οποία όποιος κάνει το λάθος και την αμφισβητήσει κατακρίνεται, σπηλώνεται, διαπομπεύεται απεινώς. 3. Ως διαστρέβλωσης από την άλλη νοείται η ανεκλάλητος μετάλλαξη μιας πληροφορίας που παραμορφώθηκε για πολλούς λόγους, είτε από σκοπιμότητα, είτε από αδαημοσύνη, ακρισία, είτε από επιπολαιότητα ή και αδυναμία αντιληπτικής επεξεργασίας, λόγω ανεπαρκούς διανοητικού συστήματος προσλήψεων και κατανοήσεων σύνθετων συμβεβικότων. Θέλω να πω, δεν έχουν όλη την ίδια ευφυΐα ή την ίδια δυναμική στην κατάποση, στην ανάλυση, στην επεξεργασία πληροφοριών.
Η ιδέα αποσιώπησης αποτελεί κατεξοχήν εργαλείο του κατεστημένου, το οποίο παράγει και δημοσιοποιεί μονάχα συμβατικές εξιστορήσεις, τέτοιες που εξυπηρετούν συμφέροντα. Ιστεροβουλίες, συστήματα εξουσίας και πανφέρει κατώτερα ιεραρχικά παύλα κλιμακωτά κέντρα ελέγχου ή εποπτείας, παγκοσμίου ή εγχώριας εποπτείας, ανάλογα με την σημασία της πληροφορίας. Τέλος, και το πιο σημαντικό για εμέ, αποτελεί το κίνημα του μεταμοντερνισμού. Ένα κίνημα που εμφανίστηκε στους κόλπους των διανοούμενων ιστορικών τον 20ο αιώνα. Αυτό το κίνημα, το οποίο βρίσκω επαναστατικά ριζοσπαστικό, διετείνεται πως δεν υπάρχει δυνατότητα εξευρέσεως μέσω της ιστοριογραφίας της απολύτου αλήθειας των πραγμάτων, διότι η γραπτή εξιστόρηση είναι προϊόν της γλώσσας. Εξηγώ, κάθε ιστορικό, ρητορικό, λογοτεχνικό ή οποιασδήποτε άλλης μορφής κείμενο είναι προϊόν γραφής, είναι προϊόν. Πρόκειται για ένα είδος υποκειμενικής προσωπικής εξιστορήσεως που επινοήθηκε από τον γράφοντα, του οποίου η κάθε επιλογή λέξης, φράσης, σύνθεσης και περιγραφής απορρέει και πάλι από το προσωπικό, υποκειμενικό, ιδιωτικό, διανοητικό του σύμπαν. Είναι το δικό του σύμπαν. Η κάθε εξιστόρηση είναι απλά μια ερμηνεία ενός μεμονωμένου μοναδικού εγκεφάλου που με εργαλείο τις ατέρμονες επιλογές χρήσης λέξεων και διαρθρώσεως πληροφοριών που η λειτουργία και η χρήση της γλώσσης παρέχει, συνασπίζει επιλεγμένα συνθετικά γλωσσικά στοιχεία σε ένα επινοημένο κείμενο, το οποίο χειροτονείται ως ιστορικό, δηλαδή παίρνει κύρος ή έγκλη, από το κύρος, την τεχνογνωσία, τη σπουδή και την κοινωνική θέση του γράφοντος. Πρόκειται αναπόδραστα για λογοτεχνία. Δεν μιλάμε για ιστορία, δεν πρόκειται για ιστορία. Πρόκειται για συμβατική σύνθεση πληροφοριών. Για επινόηση, για κατασκευή, που ενδεχομένως πιθανότητα ίσως εμπεριέχει μια δυνητικά παραπλήσια αφήγηση της ροής της πραγματικής αλήθειας που συνέβη. Σε καμία περίπτωση όμως δεν αντιπροσωπεύει την πραγματική μία και μοναδική αλήθεια. Μια μοναδική και πραγματική αλήθεια που διακαώς επιμένω ότι ο άνθρωπος δεν δύναται ποτέ πανηγυρικά και καθολικά να κατάγει, να την κατακτήσει. Κλείνοντας, αν για λόγους συμβατικών κανόνων λογοτεχνίας χρήζει απαραίτητο να συνταχθεί ένας επίλογος, για όσα προαναφέρθηκαν, ο οποίος θα χαρακτηρίζει και το κύριο νόημα που το κείμενο αυτό αντιπροσωπεύει ή ο ίδιος ο γράφων εγκολπώνεται, είναι ότι δεν υπάρχουν πραγματικές αλήθειες. Ποτέ δεν υπήρξαν και ποτέ δεν θα υπάρξουν. Η πραγματική αλήθεια ή η κρυμμένη αλήθεια που βέρκομαι σε τίτλους και επικεφαλίδες άρθρων, διατριβών και μαγνητοσκοπήσεων είναι φαινάκι. Ακόμη και τα άνωθεν προαναφερθέντα είναι προϊόν των επιρροών, των γνώσεων, των ροπών, των προσλήψεων, των ικανοτήτων διαχείρισης της γλώσσας και του διανοητικού σύμπαντος του γράφοντος, που στη συγκεκριμένη χωροχρονική στιγμή τον διακατέχουν. Φανταστείτε πόση αλήθεια εν τέλει εν υπάρχει. 1. Στα εθνικά αφηγήματα. 2. Στις πηγές των νικητών της ιστορίας. 3. Στα ιερά θεόπνευστα κείμενα και βίβλους των χιλιάδων θρησκειών που η κάθε μία ισχυρίζεται ότι κατέχει τη μοναδική αλήθεια. 4. Στα βιβλία των σχολείων. 5. Στη γραφειοκρατία των κρατικών δομών. 6. Στις πληροφορίες της ειδησεογραφίας. Και εν τέλει στο αφήγημα του εκάστοτε συγγραφέως που ως προϊόν του περιβάλλοντός του και έρμεο της υποκειμενικότητός του κατέγραψε τα βιβλία που κοσμούν σήμερα παγκοσμίως στις βιβλιοθήκες. Τα πάντα είναι ρευστά. Όποιος κατανοήσει τα άνωθεν απομυθοποιεί ό,τι του επέβαλαν ως αλήθεια και στέκει εσάι καχύποπτος και υποψιασμένος στην τυποποιημένη ψευδή πραγματικότητα που μας έχουν ενοφθαλμίσει ως μοναδική, πανανθρώπινη και αναμφίλεκτα αληθινή.